Δεν με ρώτησαν πόσο χρονών είμαι, αν έχω σπουδάσει, αν δεν έχω σπουδάσει, αν έχω οικονομική κατάσταση, αν δεν έχω. Και στο τέλος της ημέρας δεν θα άλλαζα τίποτα, ούτε ένα δευτερόλεπτο ζωής που έχω ζήσει, για να ζήσω κάτι διαφορετικό, το οποίο θα ήταν πιο εύκολο, πιο γρήγορο, πιο ανέμακτο. Ούτε ένα δευτερόλεπτο. Βασικά ήταν περισσότερο τις φορές που είπα να τα παρατήσω παρά να συνεχίσω. Απλά στο τέλος, όταν αθροίστηκαν, με ένα μαγικό τρόπο βρήκαν παραπάνω αυτές που συνέχισαν. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, είμαι ο Σταύρος Κουτσοχέρας και σας καλωσορίζω στο podcast της Viable Innovation Hub, το podcast που φέρνει την καινοτομία, την τόλμη και τη δημιουργικότητα στο προσκήνιο. Στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για το τι τελικά διαμορφώνει ένα επιχειρηματία. Είναι το DNA ή είναι τα πρώτα ρίσκα, οι πρώτες αποτυχίες που διαμορφώνουν έναν επιχειρηματία? Ο σημερινός μας καλεσμένος ξέρει πολύ καλά την απάντηση. Ο Λεωνίδας Παπαδόπουλος, ιδρυτής του Viable Innovation Hub και Startup Tactics Certified Trainer από το MIT, είναι σήμερα εδώ προκειμένου να μας μιλήσει για το δικό του ταξίδι. Οι πρώτες του εμπειρίες, τα πρώτα του βήματα, τα πρώτα ρίσκα προκειμένου να φτάσει στον προορισμό του. Από το πρώτο πιάτο της λάτζας μέχρι την πρώτη επιχειρηματική ιδέα. Και από εκεί στην απόφαση να αλλάξει τη ζωή του. Λεωνίδα, καλησπέρα. Χαίρομαι πολύ που θα κάνουμε σήμερα μια τόσο ωραία κουβέντα. Καλησπέρα, Σταύρο μου, και εμένα μεγάλη χαρά που είμαι σήμερα μαζί σου. Να συζητήσουμε, να δούμε πράγματα και να δούμε πώς μπορούμε να εμπνεύσουμε νέους ανθρώπους. Πάμε λοιπόν να ανακαλύψουμε μαζί σου τι σημαίνει να χτίζεις κάτι από το μηδέν. Εσύ κιόλας είσαι αυτοδημιούργητος, αλλά για να μην μιλήσω εγώ για σένα, ας ακούσουμε. Θέλω να μου πεις λοιπόν καταρχάς από πού κρατάει η σκούβια σου που λέμε. Πού γεννήθηκες, πώς ήταν η οικογένειά σου? Πολύ ωραία ερώτηση. Πάμε αρκετά χρόνια πίσω. Γεννήθηκα στην Αθήνα και μεγάλωσα στην Αθήνα, στο κέντρο της Αθήνας, σε μια γειτονιά που ήταν μια εποχή που βγαίναμε έξω, παίζαμε, διασκεδάζαμε στις πλατείες κτλ. Ταυτόχρονα υπήρχε αρκετά δύσκολες οικονομικές συνθήκες στο σπίτι μας με την οικογένειά μας και αρκετά θέματα υγείας, που από μικρό με έβαλα σε μια διαδικασία να δω πώς μπορώ να προστατεύσω πρώτον την οικογένειά μου και δεύτερον να βοηθήσω εμένα για να μην το έχει μετέπειτα η οικογένειά μου που ήθελα να δημιουργήσω, και είναι και έτσι ένας από τους στόχους νομίζω και πολλών ανθρώπων. Οπότε τα πρώτα χρόνια με βρίσκουν να ήμουν ένας άνθρωπος που συνεχώς να θέλω να ζωγραφίζω, να θέλω να δημιουργώ, να παίζω με Lego, να παίζω σκάκι. Αυτή είναι πάνω κάτω η ηλικία μου. Και φυσικά να παίζω ποδόσφαιρο, όπως τα περισσότερα αγόρια της ηλικίας μας, τουλάχιστον έτσι πιστεύω. Δεν είχα καμία σχέση με την επιχειρηματικότητα, τουλάχιστον έτσι νόμιζα. Αλλά τελικά, από ό,τι κατάλαβα μετά από χρόνια, ακόμα και η ενασχόλησή μου θεωρητικά με τα Lego με βοήθησε να καταλάβω πώς μπορείς να λύνεις προβλήματα. Η ενασχόλησή μου με το σκάκι με βοήθησε να καταλάβω πώς μπορώ να σκέφτομαι πιο διορατικά. Οπότε θεωρώ κάθε τι που συμβαίνει στη ζωή μας έρχεται για να μας βοηθήσει να γίνουμε κάτι. Οπότε και για μένα, η παιδική μου ηλικία είναι από τα πιο σημαντικά νομίζω ταξίδια μέχρι τώρα. Μιλήσαμε για την οικογένειά σου. Η οικογένειά σου ήταν μικρομεσαία. Και το ρωτάω αυτό διότι θεωρούμε στην Ελλάδα ότι όποιος γίνεται επιχειρηματίας συνήθως έχει ένα backup από πίσω, μια οικογένεια που υποστηρίζει. Εσύ από πού προέρχεσαι? Ας βγάλουμε το μεσαία, ας κρατήσουμε το μικρή και ας βάλουμε και το πολύ μικρή, για να είμαστε ακριβείς. Δεν θέλω να φανώ ότι, πώς να το πω, το λέω για να ακουστεί, γιατί είναι πολύ τώρα της μόδας, όλα βγάζουν ένα story κτλ. Νομίζω ότι εγώ είμαι πάρα πολύ ευγνώμων καταρχάς για αυτό που θα πω, αλλά ταυτόχρονα όταν το ζούσα δεν το καταλάβαινα. Χαρακτηριστικά, για να δώσω μια εικόνα για να καταλάβεις, υπήρχαν πάρα πολλές μέρες που φαγητό το μεσημέρι είχαμε νερό με ζάχαρη. Οπότε δεν ήμασταν σε μια μικρομεσαία οικογένεια. Είχαμε αρκετά θέματα υγείας, πολλά θέματα οικονομικά. Άλλες φορές το σπίτι δεν είχε ρεύμα γιατί δεν είχαμε πληρώσει τους λογαριασμούς. Παρ' όλα αυτά, είχαμε ένα κομμάτι το οποίο μπορώ να πω μας κράτησε σαν οικογένεια σε μεγάλο κομμάτι, με τις δυσκολίες που περάσαμε, πίστη ότι μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα. Και κάτι το οποίο για μένα είναι κινητηριός μου δύναμη και το κίνητρο καθημερινά σε ό,τι κάνω, και ξεκίνησα από εκείνες τις εποχές. Ξέρεις τι πιστεύω, γιατί και εγώ προέρχομαι από ένα ίδιο background. Οι οικογένειες αυτές σε οδηγούν πολλές φορές να βλέπεις τα πράγματα από μια όριμη ματιά συγκριτικά με τα άτομα της ηλικίας σου. Εσύ πότε κατάλαβες ότι είναι η πρώτη φορά που βλέπεις τα πράγματα λίγο πιο όριμα από την ηλικία που ήσουν?
Νομίζω θα χρησιμοποιήσω όρους business για πλάκα. Νομίζω η πρώτη στιγμή ήταν όταν ήμουν περίπου 8 χρονών, που έκανα ένα conflict resolution μεταξύ της οικογένειάς μου. Τους έβαλα κάτω γιατί τσακωνόντουσαν μεταξύ τους και τους λέω: Κοιτάξτε να δείτε, εδώ πέρα μένουμε όλοι μαζί. Εγώ θέλω να παίζω σπίτι, εσείς εδώ τσακώνεστε. Πηγαίνετε μέσα και αφήστε με να παίξω. Αυτό ήταν το πρώτο διαχωρισμός. Και το δεύτερο ήταν ότι πολλές φορές έμπαινα στη μέση για να μην υπάρχουν εντάσεις, και άλλες φορές προσπαθούσα να βρω τρόπους ώστε να ηρεμήσω την κατάσταση γιατί υπήρχε όντως ένταση. Οπότε από μικρός μπήκα σε μια διαδικασία crisis management και το πώς το διαχειριζόμαστε με πολλούς και διαφορετικούς τρόπους. Και το θεωρώ πραγματικά, είμαι πολύ ευγνώμων, γιατί άλλοι μπορεί να, ξέρεις αυτό που λες, μπορεί άλλοι να βλέπουν πράγματα πολύ πιο μετά. Εμείς τα είδαμε πιο μικροί. Σίγουρα σου αφήνει κάποια κατάλοιπα αυτό και σίγουρα σε κάνει αυτό που είσαι σήμερα. Η πραγματικότητα είναι όμως ότι δεν θα μπορούσαμε να είμαστε αυτό που είμαστε σήμερα αν δεν είχαμε περάσει και δεν είχαμε ζήσει αυτά που έχουμε ζήσει. Οπότε ναι, νομίζω θα το ξαναέκανα. Και ίσως και πιο νωρίς ίσως. Τι πιστεύεις ότι είναι αυτό που σε δίδαξε η οικογένειά σου και όλη αυτή η συνθήκη στην οποία ζούσες, το οποίο φέρεις μέχρι και σήμερα στον τρόπο που βλέπεις τα πράγματα? Νομίζω ότι το πιο σημαντικό κομμάτι που διδάχτηκα είναι οι αξίες και η ηθική. Είναι κάτι το οποίο είναι αναπόσπαστο και αυτοτελές κομμάτι του Λεωνίδα σήμερα. Για μένα οι αξίες ήταν κάτι το οποίο από μικρός διδάχτηκα. Τι σημαίνει να σέβομαι, τι σημαίνει να αγαπάω, τι σημαίνει η κοινωνία, τι σημαίνει η οικογένεια, πολλά πράγματα. Τα οποία μέχρι και σήμερα θεωρώ ότι αποτελούν ένα κομμάτι μου και είμαι πολύ ευγνώμων που τα διδάχτηκα από την οικογένειά μου. Και έμαθα επίσης όμως ότι και πολλές φορές οι επιλογές έχουν συνέπειες. Οπότε από πολύ μικρός είδα κάποιες λάθος επιλογές να φέρουν κάποιες συνέπειες. Οπότε γνώριζα τι σημαίνει συνέπεια από πολύ μικρή ηλικία. Και επίσης και αυτό σε καλά θα το βάλω, γιατί μπορούσα να καταλάβω πιο μετά, πολύ πιο γρήγορα πράγματα που ίσως άλλοι που δεν τα είχαν ζήσει χρειαζόντουσαν να κάνουν αρκετές φορές τα ίδια λάθη για να τα καταλάβουν. Οπότε νομίζω αυτά τα δύο θα έλεγα. Προηγουμένως μας είπες ότι ποτέ δεν ονειρεύτηκες να ήσουν επιχειρηματίας. Σαν παιδί όμως, τι όνειρα έχεις? Ή κάποιες βλέπεις περίπου τι ήθελες να κάνεις? Κοίτα, ήθελα να γίνω τραγουδιστής, η αλήθεια είναι. Αλλά δυστυχώς δεν με κέρδισε το τραγούδι. Ούτε εγώ εκείνο βέβαια. Οπότε αυτή η σχέση χάλασε νωρίς. Παρ' όλα αυτά, αστειευόμενος, με κέρδισε η μουσική πάρα πολύ. Ήθελα να ασχοληθώ χρόνια με τη μουσική. Μετά έπαιζα επαγγελματικά ποδόσφαιρο. Ήταν κάτι που επίσης λάτρευα. Είχα κάποιους τραυματισμούς, με κράτησαν εκτός πολύ νωρίς. Και από εκεί και πέρα μετά ήθελα να κάνω κάτι δημιουργικό. Δεν ήξερα τι ήταν αυτό, να σου πω την αλήθεια. Απλά ήμουν από μικρός άνθρωπος που συνεχώς ήθελα να δημιουργώ. Έβλεπα πράγματα και προσπαθούσα να συνδυάσω για να δημιουργήσω κάτι καινούριο. Οπότε αυτός νομίζω ήταν ο λόγος που τελικά με οδήγησε στην επιχειρηματικότητα του σήμερα, ότι έψαχνα να βρω τρόπους να δημιουργήσω. Και τι άλλο είναι επιχειρηματικότητα από δημιουργία, να τη μεταφέρει στην αξία που δημιουργείς και κάποιος να τη λαμβάνει. Σωστά. Οπότε νομίζω ναι. Ήταν ό,τι πιο κοντά στη μουσική. Εσύ μπήκες στη διαδικασία να δώσεις πανελλήνιες και να σπουδάσεις κτλ? Μπήκα στη διαδικασία, όπως είπες. Μ' άρεσε αυτό που είπες. Αλλά εκεί που ήταν προς το τέλος της διαδικασίας, είπα όπως ήταν ο δρόμος ο ένας, να πάω από την άλλη. Για να πάμε πιο σύντομα εκεί που θέλαμε. Έδωσα πανελλήνιες και χαίρομαι πάρα πολύ να το πω αυτό, γιατί είναι ένα μεγάλο κομμάτι που έχω συζητήσει με πάρα πολλούς. Απέτυχα στις πανελλήνιες, τι θα κάνω στη ζωή μου, έχω τελειώσει. Τα ξέρεις κι εσύ. Κλασικά. Ωραία πράγματα, ικανογραφημένα. Το θέμα είναι ότι έδωσα πανελλήνιες, έγραψα αρκετά πιο χαμηλά και θα ήθελα να μοιραστώ και το λόγο σήμερα, γιατί θεωρώ ότι όλα για κάποιο λόγο συμβαίνουν. Είχα μια πεποίθηση λοιπόν ότι επειδή δεν είχα διαβάσει όσο έπρεπε τα προηγούμενα χρόνια, και βάζω τη λέξη έπρεπε πολύ συνειδητά, γιατί αυτό μας είχαν διδαχτεί να λέμε, τη λέξη πρέπει, είχα ακούσει ότι αν δεν διαβάσεις 6-9 χρόνια, να είσαι έτοιμος, να κάνεις, να δώσεις, δεν θα γράψεις πανελλήνιες. Και λοιπόν εμένα μου είχε εντυπωθεί αυτή η εικόνα, παρόλο που λίγο πριν τις πανελλήνιες έγραφα πάρα πολύ ψηλούς βαθμούς, πάνω από 18 στα μαθηματικά και στη φυσική. Και πήγα στις πανελλήνιες, στα πραγματικά γραπτά, και έγραψα κάτω από τη βάση, σε όλα. Και εκτός από την έκθεση που ήταν ελευθερία, δημιουργία. Και μετά σκεφτόμουν και μίλησα και με τους καθηγητές, και ποια ήταν η απάντηση? Ότι θεωρούσα ότι ήταν πολύ εύκολα για να τα λύσω. Οπότε κάποιο λάκκο έχει φάβα και εγώ δεν μπορώ να είμαι τόσο έξυπνος που έχω κάνει skip τη διαδικασία που άλλοι θέλουν 6-9 χρόνια. Οπότε τι έκανα? Τα λύσα με άλλο τρόπο αυτό που είχα εκείνη την ώρα, με αποτέλεσμα να μην το λύσω. Και είναι μια πεποίθηση που πολλούς ανθρώπους ακολουθεί. Δηλαδή, αν σου πω εγώ κάτι σήμερα
και φύγεις από εδώ, θα πεις: «Οκ, παράδειγμα, μου το είπε ο Λεωνίδας, θα το πάρω μέσα μου εγώ αυτό, θα το κάνω δικό μου και θα ζω με αυτό». Ακριβώς και αυτό είχα κάνει τότε. Είχα πάρει τις σκέψεις κάποιων άλλων, των καθηγητών μου, των ανθρώπων στο φροντιστήριο που μου λέγανε 6 με 9 χρόνια οι άνθρωποι διαβάζουν για να πάνε να δώσουν πανελλήνιες. Εσύ τώρα σε 6 μήνες πιστεύεις θα περάσεις? Πίστευα ότι θα περάσω, αλλά δεν πίστεψα στο τέλος όσο θα ήθελα στον εαυτό μου και είχα ετεροπροσδιορισμό από άλλους. Κάτι το οποίο πολλές φορές συμβαίνει και πολλές φορές μας βγάζει από το στόχο μας. Σωστά. Παρ' όλα αυτά, με τις πανελλήνιες τελείωσε η υπόθεση, δεν πήγες. Τι ακολούθησε? Μετά τις πανελλήνιες? Με γυρνάς πολλά χρόνια πίσω, η αλήθεια είναι. Εντάξει, δεν είμαι και τόσο μεγάλος, αλλά μπορεί και να είμαι δηλαδή. Να το σκέφτομαι. Ακολούθησε μια διαδικασία πρώτα απ' όλα αποδοχής. Πολύ σημαντικό κομμάτι. Χρειάζεται να αποδεχτούμε αυτό που συμβαίνει. Και έτσι είναι και δεν θα μπορούσε να ήταν αλλιώς. Αυτό αναγκάστηκα να το δω, και λέω αναγκάστηκα γιατί όντως τα είχα ανάγκη για να μπορέσω να επιβιώσω, να το δω πολύ νωρίς. Οπότε, ενώ θα ήθελα πολύ να ήταν διαφορετικά τα πράγματα, θα ήθελα να είχα περάσει παράδειγμα στο φυσικό που ήθελα κτλ. Δεν πέρασα, οπότε έπρεπε να αποδεχτώ την κατάσταση. Οπότε, από τη στιγμή που αποδέχτηκα την κατάσταση και είπα αυτό είναι, μετά πήγα στην ερώτηση πώς μπορώ να κάνω κάτι που μου αρέσει. Αρκεί άρχισαν να μου μπαίνουν πολλές ιδέες, αλλά έπρεπε να καλύψω κάποιες βασικές μου ανάγκες. Σωστά. Δηλαδή, χρειαζόταν να μπορέσω να πληρώσω κάποια βασικά έξοδα, να βοηθήσω στο σπίτι μου κτλ. Οπότε, η πρώτη μου εργασία που έκανα σαν ενήλικος και λίγο πριν ενήλικος ήταν σε Λάτζα. Οπότε μπήκα μέσα σε μια κουζίνα, δεν είχα την παραμικρή ιδέα. Πραγματικά ευγνωμονώ το συγκεκριμένο εστιατόριο που μου άνοιξε την πόρτα του και με δέχτηκε σε εκείνη την ηλικία. Και ελπίζω να μην του χάλασα πολύ εκείνες τις μέρες το πλάνο του για τη διαδικασία. Και εκείνη την περίοδο λοιπόν μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία, την έπιασα τη μαλλιά. Για μένα τότε ήταν μεγάλη ευκαιρία γιατί ήταν αυτό το what if, δηλαδή ότι δεν έκανα εκείνο που υποτίθεται ότι ήταν ο δρόμος μου, αλλά κάπως αρχίζω και βρίσκω κάτι το οποίο μπορεί κάπου να μου οδηγήσει. Και αυτό ήταν το πρώτο μου ξεκίνημα. Στη Λάτζα. Για κάποιο διάστημα ήταν εκεί. Έβγαλα τα πρώτα μου χρήματα. Κάλυψα κάποιες βασικές ανάγκες που είχα σπίτι. Και μετά ξεκίνησαν άλλα. Θα μπορούσα να ρωτήσω τι μάθημα πήρες από την εμπειρία της Λάτζας ή θα ακουστεί πολύ ρομαντικός? Όχι, δεν ακουστεί καθόλου ρομαντικός. Κοίτα, τι μάθημα πήρα, θα σου πω. Καταρχάς, μου αρέσει να πλύνω τα πιάτα. Το πρώτο. Και εμένα. Ναι, αυτό πρέπει να το προσέξουμε μάλλον λίγο. Δηλαδή, τι εννοώ. Είναι ένα κομμάτι το οποίο το αγάπησα όσο αστείο και αν ακούγεται. Επειδή ήταν κάτι που αποδέχτηκα εμένα, την κατάσταση που βίωνα εκείνη την περίοδο, αγάπησα και αυτό που μου προσέφερε τη δυνατότητα να κάνω κάτι και να νιώσω σημαντικός. Οπότε, στην πάροδο των χρόνων, αποτελεί μια συνήθεια για μένα, η οποία θα με κάνει να γελάσω, να ευχαριστηθώ, γιατί έχει ένα πολύ ωραίο νευροσχετισμό μέσα. Δηλαδή, εγώ όταν το έκανα αυτό, πέρναγα καλά. Παρόλο που ήταν υποτίθεται εργασία, για μένα ήταν ο άλλος δρόμος που δεν πήρα. Οπότε αυτό θα σου πω. Και μετά τη Λάτζα ακολούθησε το network marketing. Πώς ήταν αυτή η εμπειρία, πρώτη φορά στον χώρο της δικτύωσης με ανθρώπους, της σύνδεσης? Πολύ ωραία ερώτηση. Πώς ξεκίνησε αυτό? Εκεί που ήμουν λοιπόν στη Λάτζα, επειδή όπως έχεις καταλάβει, δεν μπορώ να κάτσω σε ένα μέρος. Δηλαδή, κάτι θέλω να δημιουργώ, κάτι να κάνω, κάτι οτιδήποτε. Εκείνη η περίοδο ήταν η κατάσταση που λέω ότι, αυτός ο κύκλος δεν με πάει εκεί που θέλω. Έχει περάσει ο ενθουσιασμός αρχικός, έχω πάρει ό,τι μπορούσα να πάρω κτλ. Και λέω: θέλω τώρα να ακολουθήσω κάτι το οποίο μπορεί να με φέρει πιο κοντά στην ανεξαρτησία μου. Και για μένα τι σημαίνει εξαρτησία? Σημαίνει ελευθερία. Να μπορώ να είμαι όπου θέλω, να κάνω ό,τι θέλω, με όποιον το θέλω και όταν το θέλω. Αυτό για μένα είναι η απόλυτη ελευθερία. Οπότε αυτό ήθελα να βρω και έψαχνα να βρω τους τρόπους. Στο network marketing, αυτό που είμαι ευγνώμων στους ανθρώπους που με πίστευσαν στην αρχή και μου έδωσε τη δυνατότητα να μπω σε αυτό το χώρο, είναι ότι δεν με ρώτησαν πόσο χρόνο είμαι, αν έχω σπουδάσει, αν δεν έχω σπουδάσει, αν έχω οικονομική κατάσταση, αν δεν έχω, αν ξέρω κάποιον ή αν δεν ξέρω. Με δέχτηκαν όπως ήμουνα και μπήκα σε αυτό τον κλάδο, δεχόμενος κάποια όνειρα ότι μπορώ να αλλάξω τη ζωή μου, μπορώ να βοηθήσω και άλλους ανθρώπους κτλ. Οπότε ήταν ένα επόμενο βήμα που ξεκίνησα από εκεί και πέρα να γνωρίζω κόσμο, να μιλάω με ανθρώπους, να ξεπερνάω πολλούς φόβους μου. Ο φόβος της έκθεσης, ο φόβος της επικοινωνίας, ο φόβος της απόρριψης. Πολλοί φόβοι που όλοι μας έχουμε και
σε μεγάλο μέρος τους βιώνουμε, άλλοι πολύ, άλλοι λιγότερο. Εμένα νομίζω ότι αυτό ήταν το μεγαλύτερο μάθημα που κέρδισα εκείνη την περίοδο. Μάλιστα. Αυτή η πρώτη σύνδεση και επικοινωνία με ανθρώπους, που αργότερα το ακολούθησε κιόλας σαν επάγγελμα και ως επιχειρηματίας, τι μυστικά σου προσέφερε? Δηλαδή, ποια είναι τα μυστικά που πήρες και τα ακολούθησες? Όπως λέει και η IBM πλέον, τότε δεν το γνώριζα βέβαια, το πιο σημαντικό κομμάτι είναι ότι you are not a user. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν είσαι εσύ ο χρήστης. Άρα τι σημαίνει? Αν εγώ θέλω να φέρω και να σου πουλήσω κάτι, και να το πω ακόμα πιο σωστά, να μοιραστώ μια αξία μαζί σου, για να το κάνω αυτό, χρειάζεται να σε ρωτήσω ποια είναι η αξία που θες να λάβεις, γιατί θες να τη λάβεις, τι πρόβλημα μπορεί να σου λύσει, πώς θα σου κάνει την καθημερινότητα καλύτερη. Όταν μπήκα σε αυτό το χώρο, η αλήθεια είναι ότι δεν το σκεφτόμουν ακριβώς έτσι. Σκεφτόμουν, να πάμε να πουλήσουμε, να βγάλουμε κάποια χρήματα, να πληρώσουμε κάποιους λογαριασμούς, να αρχίσουμε να μπαίνουμε μέσα στο παιχνίδι της ζωής και να δημιουργούμε. Στην πορεία κατάλαβα ότι η σύνδεση με τους ανθρώπους είναι αυτό που μετράει και μέσα από τη σύνδεση με τους ανθρώπους μπορείς να προσφέρεις και την κατάλληλη αξία. Άρα, το μεγαλύτερο μου, έτσι θα έλεγα, μάθημα είναι ότι δεν είμαστε εμείς οι χρήστες, οι πελάτες. Χρειάζεται να ρωτήσουμε τους ανθρώπους που θα αποφεληθούν και θα χρησιμοποιήσουν το προϊόν. Δεν είμαστε εμείς αυτοί που θα επιλέξουμε το πώς θα βιώσει ο άλλος την εμπειρία του και χρειάζεται να ρωτήσουμε. Και στην τελική δεν πουλάμε προϊόντα, στην ουσία δημιουργούμε εμπειρίες, κάνουμε τη ζωή του άλλου καλύτερη. Άρα αυτό ήταν κάτι το οποίο με ακολούθησε και με ακολουθεί σαν δόγμα ζωής, σαν έτσι τρόπο ζωής, ότι όλη η προσέγγιση μας και σαν Aonda και γενικότερα είναι επικοινωνιακή. Για να μπορούμε να λύσουμε κάτι, για να μπορούμε να αναπτύξουμε κάτι, χρειάζεται να μπορούμε να το επικοινωνήσουμε και τα δύο μέρη. Είτε αυτό λέγεται άνθρωπος με άνθρωπο, είτε αυτό λέγεται άνθρωπος με AI, είτε αυτό λέγεται AI με AI πλέον. Ακριβώς τις ίδιες αρχές επικοινωνίας ακολουθούν. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον. Είχες αναφέρει κάποια στιγμή στην βιογραφία σου ότι ανακάλυψα πολύ νωρίς τη δύναμη της αφήγησης. Η αφήγηση, δηλαδή, πού μπαίνει το κομμάτι της αφήγησης στη δουλειά? Η αφήγηση μπαίνει στην έμπνευση. Να σου πω την αλήθεια. Η αφήγηση μπαίνει εκεί που η πραγματικότητα δεν είναι όπως την ονειρεύεσαι, εκείνη τη στιγμή που τη βιώνεις. Έρχεται πολλές φορές η αφήγηση για να διηγηθεί αυτό που θέλεις να βιώσεις και να σου δώσει ένα κίνητρο. Και τελικά, αν το σκεφτείς κιόλας, αν εγώ σου περιγράψω παράδειγμα ότι σήμερα ήρθαμε εδώ πέρα και καθίσαμε και τραβήξαμε ένα podcast, ακούγεται αρκετά βαρετό, αρκετά αδιάφορο. Ενώ αν σου πω ότι, παράδειγμα, το πώς έναν δικό μου άνθρωπο, πώς θα περιγράψω τη μέρα σήμερα και πω ότι χτες γνώρισα ένα εκπληκτικό παλικάρι, το Σταύρο, ο οποίος δημιουργεί τα όνειρά του μέσα από το podcast και μοιράζεται ιστορίες που αλλάζουν τον κόσμο προς το καλύτερο, δίνοντας αξία, και θα ήθελα πολύ να έρθεις να το γνωρίσεις. Πόσες πιθανότητες πιστεύεις ότι ο άλλος θα θέλει να γνωρίσει τον Σταύρο σε σχέση με την πρώτη? Ναι, σωστά. Και δεν έχω πειράξει καθόλου την αλήθεια. Απλά έχω δώσει συναίσθημα. Έχω φέρει μια εικόνα στον άλλον. Ότι ο Σταύρος που είναι ένας άνθρωπος που κάνει αυτό και εκείνο και τ' άλλο, και δεν του έχω πει ότι έκανα αυτό το πράγμα. Γιατί είμαστε κατά κύριο λόγο συναισθηματικά όντα με λογική. Δεν είμαστε λογικά όντα με συναισθήματα. Οπότε αυτό χρειάζεται να το θυμόμαστε αρκετές φορές. Πάρα πολύ ωραία. Ανέφερε προηγουμένως για τις εμπειρίες που έλαβες όλο αυτό το διάστημα. Εσύ τώρα είσαι ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας και στο εξωτερικό και στην Ελλάδα. Πολλές φορές όμως οι άνθρωποι βλέπουν έναν επιτυχημένο άνθρωπο και περιμένουν πως αυτό συνέβη τη μια μέρα, δυσκολίες δεν αντιμετώπισε, δεν σκέφτηκε ποτέ να τα παρατήσει ούτε οτιδήποτε. Και θέλω να σε ρωτήσω λοιπόν, εσύ πριν φτάσεις στην ηλικία των 18, υπήρχες φορές που μέσα και από το network marketing και όλα αυτά που έζησες να πεις ότι λίγο δυσκολεύομαι, ίσως σκέφτηκα να τα παρατήσω ή να πω ότι έφεγα πολλές αποτυχίες? Βασικά ήταν περισσότερες φορές που είπα να τα παρατήσω παρά να συνεχίσω. Απλά στο τέλος, όταν αθροίστηκαν, με ένα μαγικό τρόπο βρήκαν παραπάνω αυτές που συνέχισα. Που τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πάρα πολλές φορές στη ζωή μας συμβαίνουν γεγονότα και πράξεις τις οποίες εν μέρει νομίζουμε ότι ελέγχουμε, που στην πραγματικότητα δεν μπορούμε να ελέγξουμε με αυτόν τον τρόπο, και νομίζουμε ότι απογοητευόμαστε από κάτι που θεωρούσαμε ότι είχαμε ορίσει το πώς θα συμβεί. Αυτή είναι μια μεγάλη πλάνη. Διότι δεν μπορούμε να ελέγξουμε τι θα συμβεί. Μπορούμε όμως να ελέγξουμε πώς θα συμπεριφερθούμε εμείς σε αυτό που θα συμβεί. Αυτό νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή, όσες αποτυχίες και αν έχεις, όσες μη δηλαδή στοχεύσεις σωστά στην τύχη, γιατί αυτό σημαίνει η λέξη αποτυχία, αποκλίνεις από την τύχη,
τόσες περισσότερες φορές και τόσες περισσότερες πιθανότητες έχεις να έρθεις πιο κοντά στην τύχη. Αρκεί να καταλάβεις ότι αυτό είναι ένα ταξίδι. Αν κάποιος νομίζει ότι θα ξυπνήσει ένα βράδυ, θα κοιμηθεί ένα βράδυ βασικά και ξυπνήσει, γιατί ανάλογα κάθε άνθρωπος και όλα θα έχουν γίνει με διαμαγείας και θα είναι επιτυχημένος επιχειρηματίας, είναι μεγάλη πλάνη και επίσης δεν θα ήταν ωραίο. Θα ήταν πολύ βαρετό. Είναι πάρα πολύ ωραίο το ταξίδι, είναι πολύ ωραίες οι συστάσεις που κάνεις, είναι πολύ ωραίοι άνθρωποι που γνωρίζεις. Και στο τέλος της ημέρας δεν θα άλλαζα τίποτα, ούτε ένα δευτερόλεπτο ζωής που έχω ζήσει, για να ζήσω κάτι διαφορετικό, το οποίο θα ήταν πιο εύκολο, πιο γρήγορο, πιο ανέμακτο. Ούτε ένα δευτερόλεπτο. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, σε πηγαίνω τώρα, αφού μου έλεγες πριν ότι τρέχω στο παρελθόν, σε τρέχω σε μια ιστορική εποχή, την εποχή του στρατού. Λοιπόν, 2017 είσαι στρατό και παίρνεις μέρος σε διαγωνισμό επιχειρηματικότητας. Και θέλω να σε ρωτήσω ειλικρινά. Είσαι στο κάψιμι και λες τι θα κάνω. Θα πάω σε έναν διαγωνισμό επιχειρηματικότητας. Κοίταξε, γενικώς δεν απέχει και πολύ από αυτό που περιγράφεις. Η αλήθεια είναι ότι δεν ήμουν ακριβώς στο καψιμί. Η μόνη διαφορά αυτό ήταν. Ήμουνα σε μια λάτζα στο στρατό. Βλέπεις, ακολούθησα το pattern και στο στρατό. Τήρησα τις συνήθειές μου. Οπότε, εκεί τι γίνεται τώρα. Λέω ότι, κοίτα, θα κάτσω εδώ πέρα 12 μήνες. Δεν υπάρχει περίπτωση να αφήσω τον εαυτό μου να κάτσει εδώ πέρα μπλακ και να περνάνε μέρες. Δηλαδή, έχουμε ένα δώρο που λέγεται μέρα, που είναι χρόνος. Γιατί να τον αφιερώσω στο κενό? Θεωρούσα ότι είναι στο κενό. Τώρα, αν είναι στο κενό ή όχι, ο καθένας μπορεί να το κρίνει μόνος του. Οπότε, έψαχνα να βρω τρόπους, κάτι να κάνω. Δεν είχα και πάρα πολλές επιλογές. Μην φαντάζεσαι δηλαδή, Οπότε, τι έκανα? Άρχισα να διάβαζα βιβλία, παρακολουθούσα online εκπαιδεύσεις. Μου έχουν πάρει πάρα πολλές φορές το κινητό, τον υπολογιστή στο στρατό, κλασικά γιατί απαγορευόντουσαν. Ναι. Για κάθε φορά έβρισκα κάτι άλλο, μια άλλη δικαιολογία, κάποιος μου είχε στείλει, κάτι επίγον ήταν κτλ. Και αυτό το λέω γιατί είναι σημαντικό, γιατί πολλές φορές λες δεν μπορώ να το κάνω, γιατί δεν έχω ό,τι χρειάζομαι. Εκείνη τη στιγμή που χρειάζεται να το κάνεις. Γιατί αν έχεις ό,τι χρειάζεσαι, τότε είσαι μέσα στη ζώνη άνεσή σου. Σωστό. Άρα δεν έχεις κάτι να εξελιχθείς από αυτό. Οπότε εκείνες τις στιγμές που έβρισκα τρόπο, με βοήθησε και πολύ μετέπειτα φορές στη ζωή μου να βρω και άλλους τρόπους. Οπότε εκείνη την περίοδο τι είπα? Είπα ότι έχω αυτή τη στιγμή άλλους 9 μήνες και αυτό που θα κάνω τι είναι να δοκιμάσω να μπω σε ένα διαγωνισμό επιχειρηματικότητας. Δεν είχα την παραμικρή ιδέα. Κάσα, διάβασα λίγο έτσι να πάρω μια εικόνα, να καταλαβαίνω τουλάχιστον οι άνθρωποι για ποιο πράγμα μιλάνε, γιατί δεν καταλάβαινα πριν. Επίσης, εκείνη την περίοδο με βοήθησε πολύ γιατί ενώ δεν γνώριζα αγγλικά, αναγκάστηκα να μάθω αγγλικά. Αλήθεια, λες. Φυσικά. Μα πώς θα μπορούσα να διαβάσω επιχειρηματικότητα στην Ελλάδα? Οπότε αναγκάστηκα και έμαθα αγγλικά. Γνώρισα τα πρώτα AI συστήματα που μου βοηθούσαν στη μετάφραση κτλ. Γίναμε φίλοι από τότε, από το 2017. Τα αγαπώ. Το Grammarly ήταν ο καλύτερος μου φίλος. Και το Quillbot. Διαφήμιση. Οπότε στην ουσία αυτό που έγινε είναι ότι λέω: ξέρεις, έχεις αυτή την περίοδο, πάμε να το κάνουμε. Οπότε μπήκα στη δράση, δήλωσα στο διαγωνισμό, μου λένε: έχετε κάποια εμπειρία? Λέω: απολύτως καμία. Μου λένε: ποιος είναι ο λόγος που θέλω να μπείτε? Και λέω: ακριβώς αυτό είναι, επειδή δεν έχω καμία εμπειρία και θέλω να αποκτήσω. Και πώς θα αποκτήσω? Από ένα τέτοιο διαγωνισμό. Αυτή μάλλον η κοπέλα που μίλησα στο τηλέφωνο να είναι καλά εκεί που είναι και να πετυχαίνει στη ζωή της. Τι να πω, μάλλον δεν ήταν σε καλό mood, μάλλον ήταν σε πολύ καλό mood, δέχτηκε τέλος πάντων. Και λέει: ας μπει και τρελές μέσα, δεν έχουμε τίποτα να χάσουμε. Και έτσι έγινε. Και μετά το δεύτερο challenge, και το λέω πολύ αναλυτικά γιατί έχει σημασία το τι μπορεί να σου συμβεί και που δεν το περιμένεις. Και λέω: χαρούμενος, γυρνάω πίσω στο στρατό, λέω: πω, τέλεια. Σε 2 μήνες είναι ο διαγωνισμός. Δεν μπορούσα να πάρω άδεια από το στρατό. Δηλαδή δεν ήμουν σπίτι μου, ήμουν στο στρατό. Και τέλος πάντων έψαχνα τρόπους να βρω, να κάνω κτλ. Και βρίσκω τέλος πάντων ένα φίλο, ο οποίος μου λέει ότι έχει ένα ταξίδι το οποίο μπορεί να πάνε και άνθρωποι για να εκπαιδευτούν κτλ. Και ήμουν Κάρπαθο και έρχομαι Αθήνα και τα συνδυάζω κάπως και καταφέρνω και πάω στο διαγωνισμό. Το πόσο πολύ ήθελα να πάω, προφανώς νομίζω καταλαβαίνεις. Φυσικά. Και αυτό ήταν μία από τις στιγμές που θεωρώ επίσης πολύ ευγνώμων, που μου άλλαξε τη ζωή και με έκανε να δω πολλά πράγματα ότι μπορούν να συμβούν. Αρκεί να μην δεις το γιατί δεν μπορεί να συμβούν, αρκεί να δεις το πώς μπορεί να συμβούν και να βρεις τη λύση. Ακόμα και αν η λύση πολλές φορές είναι και άλλοι άνθρωποι μέσα στη διαδικασία. Ποια ήταν η ιδέα με την οποία αγωνίστηκες? Καταρχάς, πάντα πιστεύω ότι η ιδέα είναι κάτι ιδεατό. Δηλαδή δεν έχει κάποιο νόημα να συζητήσουμε για την ιδέα. Το πιο σημαντικό κομμάτι που αγωνίστηκα, και θα σου πω την ιδέα εννοείται, ήταν και η ομάδα που γνώρισα εκεί πέρα. Γιατί μας έφτιαξαν σε ομάδες, και που είναι το πιο σημαντικό κομμάτι στη ζωή, να μπαίνεις σε σωστές ομάδες με ωραίους ανθρώπους που μοιράζεστε κοινά οράματα, κοινές σκέψεις. Οπότε μπήκαμε σε μια ομάδα
Και επειδή όλοι μας είχαμε μια μικρή εμπειρία από κομμάτι εστίασης, είπαμε ότι ξέρεις τι, πόσο άδικο είναι, ρε παιδί μου, να υπάρχει το Airbnb, το Booking για να βαθμολογείς τα σπίτια κτλ. Αλλά μην υπάρχει ένας τρόπος να μπορείς να βαθμολογήσεις τους εργαζόμενους. Να μπορείς δηλαδή να πεις ότι εγώ, παράδειγμα, που είμαι σερβιτόρος ή οτιδήποτε, μα κοίτα, με έχουν βαθμολογήσει, έχω πάρει 100 αστέρια. Να μπορώ να δείξω στον επόμενο μου εργοδότη, στην επόμενη μου διαδικασία. Οπότε αυτή ήταν η ιδέα. Και απ' την άλλη, ο εργοδότης να μπορεί να βρει τους κατάλληλους βάσει reviews. Η ιδέα λεγόταν Proofit, κερδίσαμε τον διαγωνισμό. Μετά, βέβαια, αυτό δεν προχώρησε. Και αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι που είναι OK να μην προχωρήσει κάτι. Ενώ κερδίσαμε τον διαγωνισμό, η ιδέα δεν προχώρησε ποτέ στο να γίνει startup. Απλά εμένα μου έδωσε το εφόδιο να συνεχίσω μετά το ταξίδι. Μάλιστα. Πώς επηρέασε αυτή η νίκη ως Λεωνίδα? Δηλαδή, προέρχεσαι από αυτό το παρελθόν, έχεις προσπαθήσει τόσο πολύ. Τι έρχεται αυτή η νίκη και σου δίνει? Θα σου πω ως Λεωνίδα του τότε και όχι ως Λεωνίδα του σήμερα, προφανώς, γιατί αυτό μετράει. Απολύτως τίποτα. Θεωρείς ότι δεν έχω κάνει απολύτως τίποτα. Θεωρείς ότι χαριστικά μου το δώσανε, να σου είμαι απόλυτα ειλικρινής. Και ότι εντάξει, μωρέ, δεν έγινε και τίποτα. Κάποιος άλλος θα το παίρνει, το πήρα εγώ. Αυτή είναι η απόλυτη μου απάντηση. Οπότε, ενώ ήθελα πολύ να πω, ξέρεις, OK, ναι, έβλεπα τους άλλους να χαίρονται. Για μένα ήταν κάτι το οποίο δεν μετριόταν. Οπότε ήμουν σε φάση, OK, εντάξει, καλό είναι μάλλον. Πάμε στο επόμενο. Και πού λοιπόν οδήγησε αυτή η νίκη, μετά που βρέθηκες? Αυτή η νίκη μας ανοίγει τους δρόμους για το εξωτερικό. Μας ανοίγει τους δρόμους συγκεκριμένα για το Λονδίνο. Από εκεί μου δόθηκε η δυνατότητα να κάνω να μπορέσω να συμμετέχω σε έναν αντίστοιχο διαγωνισμό στο Λονδίνο πάνω στο κομμάτι της επιχειρηματικότητας. Μάλιστα. Οπότε λέω, μία η τρέλα στην Ελλάδα, άλλη μία στο Λονδίνο, τι διαφορά θα έχει? Το πολύ μπορεί να έχουμε ένα στα δύο, είπα μέσα μου. Δηλαδή να έχω πετύχει το ένα, στα άλλο να μην τα πετύχω, υποτίθεται, που λέγαμε και πριν. Οπότε λέω, OK, πάμε να το κάνουμε. Και ακριβώς όπως το λέω, πήγα και το έκανα. Δεν το σκέφτηκα πολύ. Το έμαθα για το διαγωνισμό και σε μια εβδομάδα ήμουν στο Λονδίνο. Σούπερ. Σταματώ λοιπόν εδώ, ναι. Θα μιλήσουμε στο επόμενο επεισόδιο συγκεκριμένα για το Λονδίνο. Θέλω λοιπόν, πριν ολοκληρώσουμε, να μου πεις δύο πράγματα. Όλα αυτά τα χρόνια που πέρασες από τη Λάτζα στην πρώτη επιχειρηματική ιδέα μέσα στο στρατό, πέτυχες και είσαι έτοιμος να πας στο Λονδίνο. Τι είναι το πολυτιμότερο μάθημα που έλαβες? Νομίζω μακράν οι άνθρωποι που γνώρισα και οι στιγμές που έζησα μαζί τους με έκαναν αυτό που είμαι σήμερα. Πάρα πολλοί άνθρωποι, όταν εγώ δεν είχα τίποτα, ήταν εκεί για να μου δώσουν το κάτι. Και άλλοι που εγώ στο ταξίδι μου είχα το κάτι, ήμουν εκεί για να τους το δώσω όταν δεν είχα το τίποτα. Και αυτό είναι το πιο υπέροχο πράγμα στη ζωή. Και νομίζω ότι γι' αυτό είμαι πιο ευγνώμων για τους ανθρώπους που γνώρισα. Κάθε έναν ξεχωριστά. Και αυτούς που θεωρητικά μου φέρθηκαν καλά, και αυτούς που θεωρητικά μου φέρθηκαν κακά. Και το λέω καλά και κακά, γιατί αυτό τελικά είναι τελείως υποκειμενικό. Και είναι πολύ σημαντικό να το διευκρινίζουμε, γιατί δεν υπάρχουν κακές συμπεριφορές. Υπάρχει ο τρόπος που το λαμβάνουμε εμείς πολλές φορές. Σωστά. Και νομίζω είναι οι άνθρωποι, θα σου λέγα, μακράν, σίγουρα. Αν έδινες μια συμβουλή στο 18χρονο Λεωνίδα του τότε, ποια θα ήταν? Να πιστέψει τα όνειρά του. Να βρει ανθρώπους που θέλει να τα ζήσει τα όνειρά του μαζί του. Και να μπορέσει να αγκαλιάσει την αποτυχία του. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Να αγκαλιάσει τους πόνους του, να αγκαλιάσει τα τραύματά του, να αγκαλιάσει τον ίδιο του τον εαυτό και να είναι δίπλα του ο Λεωνίδας στο Λεωνίδα, σε αυτό το ταξίδι, γιατί αν δεν έχεις τον εαυτό σου, όλοι οι άλλοι δεν μπορούν να είναι εκεί για σένα. Και νομίζω ότι από εκεί ξεκινάει όλο. Νομίζω αυτό θα έλεγα. Θα του έλεγα λίγο να χαμογελάει περισσότερο και εξωτερικά και εσωτερικά. Αυτά. Λεωνίδα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε σύντομα σε μια νέα συνέντευξη. Χαρά μου. Και κάπως έτσι λοιπόν μάθαμε πώς διαμορφώνεται ή καλύτερα γεννιέται ένας επιχειρηματίας. Εάν σας άρεσε αυτή η συζήτηση, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι του Viable Innovation Hub για περισσότερες ιστορίες καινοτομίας και τόλμης. Φυσικά, μην ξεχάσετε να πατήσετε και στο κουδουνάκι προκειμένου να λαμβάνετε ειδοποίηση για κάθε νέο επεισόδιο που βγαίνει στον αέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας και μας παρακολουθήσατε και να θυμάστε πως για κάθε μεγάλο βήμα χρειάζεται απλώς να κάνουμε την αρχή. Μήπως ήρθε η δική σου ώρα? Τα λέμε σύντομα.